Αυτό το μέρος είναι από το 1400. Δηλαδή εκεί από τον Ντορμπαλή Σουλτάν Μπαμπά του 1400 και άγγισε του Τεκέ. Από ό,τι ξέρω εγώ. Τώρα λέγονται πολλά ότι ήταν εκκλησία παλιότερα, ήταν πολλά. Πάνω απ' όλα είναι ιερό τόπο. Ο Ντορμπαλής είναι μεγάλος Άγιος, δύναμη. Είναι ο Θεός μέσα. Έρχονται και οι χριστιανοί και έκανε ένα λόγο παραπάνω, το υποστηρίξανε. Οι φέτος δεν ήρθαν γιατί τα Πάσχα, επίσης μαζί, το Πάσχα, γιατί κάθε χρόνια γιορτές γίνεται εδώ, πρώτο Μαΐ, οι τόποι εδώ έρχονται και βγάζουν τα παπούτσια και μπαίνουν και κάνουν... Στην Ελλάδα οι χριστιανοί του λένε Αρχάγγελ Μικαήλ και Γαβρίλ. Ημάμ Αλή, πολύ δυνατός. Μόλις βλέπετε τη φωτογραφία, καλά είναι να κάνει συνέντευξη, να πέσει τα γόνατα. Είναι δύναμη στον κόσμο, θαυματουργός. Είναι ηγέτης που δημιούργησε το συγκεκριμένο πίστη που λέγεται Μπεκτασισμός. Ατζή Μπεκτάς Βελή. Διάλεξε τα καλύτερα λουλούδια που είχαν οι θρησκείες, καταλαβαίνετε τώρα τα καλύτερα σημεία, και έπιαξε το συγκεκριμένο πίστη που λέγεται Μπεκτασισμός. Όποιος περνάει μέσα σε αυτή την πόρτα, ο πνευματικός που είναι μέσα δεν το λέει περίμενε λίγο τι θρησκείες είσαι χριστιανός ή μουσουλμάνος. Γιατί είναι το μέρος του χριστιανισμού. Αγιώργης που λένε. Το συγκεκριμένο Άγιο εδώ που έρχονται ο κόσμος και πρόσχενα είναι ο Αγιώργης. Ο αγαπημένος Αγιώργης είναι συγκεκριμένο, αγαπιέται παντού, δεν είναι και αυτός σαν Άγιος. Μιλάμε μέχρι στη Τουρκία, το βρίσκει στα σπίτια τον Αγιώργη. Και εδώ η Παναγία, ο Χριστούλης, Άγιο Δημήτριος, τα πάντα. Εδώ είναι αγαπημένο, αυτό το πράγμα δεν έχει ρατσισμό, τεκές. Τεκές σέβεται όλες τις θρησκείες στον κόσμο. Βεβαίως, όταν έρχομαι μαζί, ανάβω και για τους μπαμπάδες και τερβίσεις, ανάβω πάντα και για την Παναγία και για τον Αγιώργη. Δηλαδή είναι ένα μέρος που όλοι πιστεύουν. Ο Θεός είναι για όλους. Σας έχω όλα τα καλά. Γιατί θέλουμε να πούμε. Εγώ θέλω να Οπότε κάτι μου πάει μέσα, με τραβάει.
Όχι δεν με ζόριζε κανείς να έρθω, να κάνω 300 χιλιόμετρα για ποιο λόγο. Ο άλλος έρχεται από Αλβανία, ήρθε η Καλκίδα και γυρνάει πάλι εδώ. 1000 χιλιόμετρα για αυτή τη μέρα. Επειδή νιώθει, μέσα πρέπει να έρθει. Αυτή η κόρη μου είναι 16-17 χρόνια βαφτισμένη. Ο γιος μου βαφτισμένος, ο άλλος ο γιος μου βαφτισμένος, που λείπει τώρα είναι Πάτρα, οι τρεις είναι βαφτισμένοι. Αναγκαστικά πάνε στην εκκλησία, αναγκαστικά. Όχι, δεν μας ζόριζε κανείς να βαφτίζονται. Ούτε τους απαγορεύω να μην πάνε στην εκκλησία, παρόλο που εγώ είμαι άλλη. Όχι και εγώ, πάω στην εκκλησία. Μόνο που δεν μπορώ να μεταλάβω. Δεν πάω στον παπά. Δεν πάει να πει Βούδα, δεν πάει να πει Ινδός, δεν πάει να πει Πακιστανός, δεν πάει να πει Αμερικάνος, Εβραίος. Τι με νοιάζει εμένα, τι με νοιάζει. Τώρα μοιράζομαι τίποτα μαζί. Δεν μοιράζομαι. Θα πιούμε ένα ποτήρι, άντε γεια φίλε. Εντάξει, έτσι πιστεύω εγώ, τώρα μπορεί να είμαι και λάθος, αλλά έτσι θα ακολουθήσω μέχρι να πεθάνω.